Καλημέρα! Μόλις ξυπνήσαμε, η ώρα είναι 5:30. Ναι. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα τη μέρα είναι Πέμπτη. Μπράβο! Οπότε... Πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μου. Καλά πάει αυτό. Είναι ως εξής. Μόλις τελειώσα όλες τις δουλειές στην κουζίνα. Μόνο έμεινε να γεμίσω το μπουκάλι μου νερό. Γιατί το κάθε βράδυ το αφήνω εδώ, γιατί μπορεί ίσως να χρειάσω το νεράκι. Οπότε το αφήνω εδώ. Τώρα θα πάμε να κάνουμε το skincare μας. Νιστά ζω πολύ. By the way, επειδή είχα ραντεβού 23 του μήνα, αλλά αναγκαστικά τα ακυρώσαμε γιατί είχα παράσταση οδείου τις ίδιες ώρες ακριβώς, θα μείνω με αυτά τα νύχια μέχρι το τέλος της χρονιάς. Δεν με ενοχλεί, αντιθέτως μ' αρέσει, δίνει και λίγο χριστουγεννιάτικο που δεν είχα όρεξη για full Christmas. Οπότε με αυτό δίνω και μια δικαιολογία του ότι αναγκάστηκα να τα κυρώσω, οπότε θα μείνω έτσι με αυτά εδώ. Τέλεια. Όταν τα είχα πιο μεγάλα, φαίνεται πιο έντονο όταν μεγαλώνει, γιατί γυρνάνε προς τα μέσα. Ενώ τώρα επειδή είναι μικρά, δεν τους φαίνεται και πολύ. Και επειδή είναι και το χρώμα τέτοιο, δηλαδή πρέπει να έρθω εδώ για να σε ότι μάκρυνε. Και μάκρυνε και ελάχιστα, οπότε είναι τέλεια. Αυτά, πάμε για skincare.
Λοιπόν, το skincare τελείωσε. Οπότε τώρα ήρθε η ώρα να το ρίξω όλα κατά. Να βαφτώ και να φτιάξω μαλλί. Και για το μαλλί έχω μια ιδέα. Αλλά πάμε να το δούμε μαζί. Δεν θα σας πω τίποτα. Πάμε. Αυτό πρέπει να το δείτε. Εντάξει, βολεύτηκε. Καρδούλα μου. Την αγαπώ. Την αγαπώ. Έτοιμη! Όπως είδατε το έκανα sleep bang. Sleek bang. Τέλος πάντων, το έκανα sleek. Αλλά αντί να βάλω gel, έβαλα αυτό το ελάδι. Δεν σας το έδειξα σε haul καθόλου αυτό. Θα σας το δείξω όμως στο haul στο TikTok που σας υποσχέθηκα. Μειώνει την τριχόπτωση, αναζωογόνηση τριχοθυλακών, και εξυγίανση τριχών της κεφαλής. Δερματολογικά ελεγμένο. Μυρίζει λίγο περίεργα, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Γιατί τώρα έχω θεραπεία πάνω στο μαλλί μου. Επίσης δεν έκανα πολλά σε μακιγιάζ, γιατί σήμερα νιώθω τέλειο, δεν ξέρω, μην με ρωτάτε. Οπότε πάμε να ντυθούμε και θα το πούμε μετά. Outfit of the day. Κάτι απλό, αθλητικό jean, ένα μπλουζάκι, είναι cropped, οπότε για τη δουλειά δεν κάνει. Οπότε έβαλα τη ζακέτα κάπως έτσι. Είπα σήμερα να είμαι λίγο πιο απλή και πιο αθλητική, γιατί έχω πολλά πράγματα μέσα στην ημέρα μου και δεν θα μπω καθόλου σπίτι. Yes! Οπότε ναι, αυτά. Να βράσει και θα πάμε στον βενζινάδικο για δύο βασικούς λόγους. Ο πρώτος είναι για να βάλουμε βενζίνα. Το ξέρω, θέλω με λίγο περίεργα εκεί που σας έβαλα, αλλά ναι. Και ο δεύτερος είναι γιατί συμπλήρωσα τα αρωματάκια
για να μπορώ να αγοράσω το άρωμα του αδελφού μου, οπότε θα το κάνω δώρο για τα Χριστούγεννα και θα αγοράσω και το ένα από τα δύο τα δικά μου που θέλω. Οπότε, βράζει car και πάμε. Λοιπόν, η φάση είναι ότι πήρα το άρωμα του αδελφού μου και το ένα από τα δύο τα δικά μου. Οπότε, γεια σου. Τώρα πάμε δουλειά. Λοιπόν, πήγα και στον Ζορπά, κατέβηκα, και θα σας δείξω τι πήρα. Πήρα την κλασική μου σαλάτα, γι' αυτό έτοιμασα και το γιαουρτάκι μου το πρωί. Και πήρα και σάντουιτς και θα σας εξηγήσω αμέσως γιατί. Γιατί εγώ σήμερα δεν θα πω καθόλου σπίτι. Καθόλου σπίτι. Με αποτέλεσμα θα πρέπει για μεσημεριανό να φάω κάτι στον δρόμο. Η σαλάτα δεν είναι εφικτή να τη φάω στον δρόμο. Οπότε πήρα το σάντουιτς για τον δρόμο που θα πηγαίνω προς συναισθητικό και μετά προς ψυχολόγο. Και μετά που έχω το μάθημα χοροδίας, επειδή ούτως ή άλλως οι τοποθεσίες και ο χρόνος είναι με τέτοιο τρόπο που αναγκαστικά θα πάω πιο νωρίς, γιατί δεν είναι εφικτό να πάω σπίτι και μετά να ξαναεπιστρέψω στο 2. Οπότε αναγκαστικά θα έπρεπε να βρω κάποιον τρόπο να φάω κάτι γρήγορο και άμεσο. Οπότε το μόνο γρήγορο και εύκολο είναι σάντουιτς. Και η σαλάτα μάλλον θα τη φάω μετά που θα είμαι στο 2 και θα κάθομαι. Ή μέσα στο αυτοκίνητο ή πάνω, ό,τι με βολέψει. Αυτά. Τα λέμε πάνω γιατί έχω πολύ πράγμα να κουβαλήσω πάλι σήμερα. Μόλις σχόλασα και η φάση είναι ότι ξεκινάω αμέσως τώρα για αισθητικό. Είμαι αρκετά κουρασμένη, αλλά ζω. Η φάση τώρα είναι ότι δεν πολύ πεινάω για να ξεκινήσω από το σάντουιτς, οπότε όταν πεινάσω, και αν πεινάσω, τότε ναι. Οπότε η φάση είναι ότι ζωνούλα και ξεκινάμε. Θα σας κλείσω και θα τα πούμε. Και θα τα πούμε μετά. Λοιπόν, είχα 10 λεπτά, οπότε ήρθα σπίτι να αλλάξω και ρούχα, οπότε και να φάω το σάντουιτς. Λοιπόν, η φάση είναι ως εξής. Άλλαξα ρούχα, έβαλα παγάκια στο ποτήρι μου για το iced tea μου. Το σάντουιτς μου τελικά δεν το έχω το υπόλοιπο, το έδωσα στη μαμά μου γιατί και δεν είχα και πολύ όρεξη να το φάω. Και επίσης μου είχε πει ότι πεινάει και δεν βαριόταν να κάνει κάτι να φάει, οπότε γιατί όχι. Οπότε η φάση είναι ότι πάω τώρα στην αισθητικό και θα τα πούμε αργότερα. Επίσης η μαμά μου ενθουσιάστηκε φουλ με το δώρο του αδελφού μου και μου λέει θα ξετρελαθεί. Οπότε ανυπομονώ να δω το reaction του όταν θα ανοίγει το δώρο του. Οπότε πάμε αισθητικό αμέσως.
λίγο σαν να μου βάλαν νεύτη στον κόλο. Ήρθα τώρα στη ψυχολόγο και έχω ακριβώς με το ρολόι 3 λεπτά. Πάρω τα πράγματά μου και να πάω μέσα. Δηλαδή μέχρι να πάω θα γίνει 4 και θα είμαι στην ώρα μου. Οπότε το λέμε μετά να βρω και τα πράγματα. Να το βρήκα. Βιβλιαράκι, νεράκι και έτοιμη. Φεύγει η δική σου. Τα λέει μετά. Μετά από πολύ καιρό εκλομουργιστήκα στη ψυχολόγο. Εντάξει, έναν κακό. Λοιπόν, τελειώσαμε τώρα με την ψυχολόγο. Ποτέ ισόψυχα. Λοιπόν, τώρα το πρόγραμμα έχει πάμε στην χοροδία και επειδή να πάω πιο νωρίς όπως συνήθως θα καθίσω να φάω την σαλάτα μου γιατί πεινώ ξανά. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, αυτό θα το πούμε εκεί. Λοιπόν, η φάση είναι ότι μόλις τελειώσαμε τη χοροδία. Πάμε σπίτι. Για να κόβω λίγο δρόμο, έβαλα τη μαμά μου τώρα να βράσει μία γλυκοπατάτα και καρότο για να της μαγειρέψω την μπουρέ της ντόλης και να της κάνω και φιλετίνια κι άλλα. Γιατί, ναι, μας τελειώσανε, έχει για βραδινό για τώρα, αλλά για αύριο δεν θα έχει, οπότε yes. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε στο σπίτι. Λοιπόν, μόλις ήρθα σπίτι. Αλλά το πρόβλημα ποιο είναι? Είναι ότι ξέχασα να πιω τα φάρμακα. Και αν το πάρει μάνα μου, άστε το. Πάμε να το πιούμε τώρα. Δεν θα σας τα δείξω γιατί εδώ στα σκοτεινά πού να φαίνομαι. Οπότε ναι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνω το μπανάκι μου, οπότε εμείς θα τα πούμε μετά το μπάνιο, που θα ξεδλαδώσει και αυτή η κατάσταση με τα λαδάκια. Οπότε, yes. Πάμε να κάνουμε μπάνιο. Λοιπόν, μόλις έκανα μπανάκι και πάμε να φτιάξουμε το μαλλί, γιατί δεν πρέπει να κοιμηθούμε με αχτένι στο μαλλί και με βρεγμένα θα κοιμηθώ, αλλά καταλάβατε. Λοιπόν, έφαγα και ήρθε η ώρα για ύπνο, οπότε εμείς θα τα πούμε πάλι αύριο. Φιλάκια πολλά.